Η φιγούρα είναι μια προσφορά των καταστημάτων toys-shop.gr. Transformers Studio Series 06 Starscream από την Hasbro και την Takara Tomy. Σε περίπτωση που δεν το ξέρετε, η Studio Series παιχνιδοσυρά περιλαμβάνει φιγούρες που έχουν εμφανιστεί στις ταινίες. Η φιγούρα είναι για ηλικίες από 8 χρονών και πάνω. Εδώ θα δούμε τον Starscream στη ρομπότ μορφή του. Εδώ μια πολύ ωραία φωτογραφία του Starscream. Το ίδιο και στα πλάγια του κουτιού. Τίποτα το ιδιαίτερο στην πάνω και κάτω πλευρά του κουτιού. Και στην πίσω πλευρά του κουτιού θα δούμε τον Starscream και στις δύο μορφές του. Αυτά με το κουτί. Ας πάμε να δούμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Ο Starscream έρχεται με ένα χάρτινο background όπου μπορείτε να τοποθετήσετε τη φιγούρα εδώ πέρα πάνω. Αυτό το σκηνικό είναι από τη μάχη μέσα στην πόλη από την πρώτη ταινία. Επίσης έρχεται με αυτό εδώ το φυλάδιο, το οποίο δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο, και φυσικά έρχεται με τις οδηγίες του, οι οποίες είναι αυτές εδώ. Θα δούμε τη μεταμόρφωση της φιγούρας, το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Αυτά με τα παρελκόμενα. Ας πάμε τώρα να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Starscream στην αεροπλάνο μορφή του. Πιστεύω η Hasbro έκανε φανταστική δουλειά με αυτήν εδώ πέρα τη φιγούρα. Αυτός εδώ ο Starscream είναι βασισμένος στην πρώτη ταινία. Έτσι ακριβώς ήτανε. Το αεροπλάνο δείχνει φανταστικό. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Βλέπετε εδώ πέρα έχει και ρόδες προσγείωσης. Δεν κυλάνε οι ρόδες, είναι fix. Άμα θέλουμε μπορούμε και να τις κλείσουμε έτσι και να είναι κάπως έτσι. Πάρα πολύ ωραίο αυτό. Επίσης εδώ το πιλωτήριο μέσα έχει θέση, αλλά δυστυχώς αυτό το τζάμι δεν ανοίγει. Η θέση για το όπλο του είναι εδώ πέρα κάτω, αλλά όπως θα δείτε έχει πολλές τρύπες, οπότε μπορούμε να το τοποθετήσουμε και σε αυτό εδώ το σημείο και να είναι κάπως έτσι. Μπορούμε να το τοποθετήσουμε και εδώ πέρα πίσω στα φτερά, αλλά δεν θα φαίνεται ωραία. Πάντως χώρο για αποθήκευση υπάρχει. Και εδώ πέρα μπροστά κιόλας μπορούμε να το τοποθετήσουμε, να είναι κάπως έτσι. Εδώ βλέπετε έχει και το λόγο της αμερικάνικης αεροπορίας. Έχει ένα Decepticon σύμβολο εδώ πέρα πάνω. Πάρα πολύ ωραίος αυτός ο Starscream, μ' αρέσει αρκετά. Βλέπετε εδώ πέρα και τους προωθητήρες του. Θα ήταν ωραίο άμα μας είχαν δώσει και πύραυλους, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Και αυτά εδώ πέρα τα κομμάτια έτσι πως φαίνονται εδώ πέρα, θα μπορούσε να πεις ότι φαίνονται σαν πύραυλοι, αλλά εντάξει δεν είναι πύραυλοι, είναι κομμάτι από το στήθος του αυτό εδώ. Λοιπόν, αυτά με την αεροπλάνο μορφή. Ας πάμε τώρα να δούμε και μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα δούμε τον Starscream δίπλα στον Revenge of the Fallen Sideways. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Human Alliance Barricade. Φυσικά η κλίμακα δεν είναι σωστή. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Dark of the Moon Ratchet. Και τέλος, εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Leader Class Starscream. Τεράστια η διαφορά μεγέθους, αλλά έχουν αρκετές ομοιότητες. Αυτός είναι βασισμένος στη δεύτερη ταινία, γι' αυτό και έχει όλα αυτά εδώ τα τατού. Λοιπόν, ας πάμε τώρα να μεταμορφώσουμε τον Starscream σε ρομπότ
μορφή. Και εδώ έχουμε τον Starscream στη robot μορφή του. Καταπληκτική φιγούρα. Έκαναν φανταστική δουλειά με αυτή τη φιγούρα. Μ' αρέσει πάρα πολύ η μεταμόρφωσή του. Ωραία διασκεδαστική μεταμόρφωση. Έξυπνη μηχανική. Πολύ ωραίο head sculpt. Μ' αρέσουν όλες αυτές εδώ πέρα οι σκαλιστές λεπτομέρειες που έχει ο Starscream. Δείχνει πάρα πολύ ωραίος. Εάν δεν είχα τον Leader Class, σίγουρα θα τον είχα αυτόν στη συλλογή μου. Αξίζει πάρα πολύ σαν φιγούρα. Τώρα, όσο για την άρθρωση της φιγούρας, το κεφάλι περιστρέφεται πλήρως και μπορεί να κοιτάξει προς τα πάνω. Κάτω δεν μπορεί να κοιτάξει. Το χέρι έρχεται πάνω ως εδώ, λυγίζει από αυτόν εδώ πέρα το σύνδεσμο, λυγίζει από αυτόν εδώ το σύνδεσμο, έχουμε περιστροφή εδώ, έχουμε περιστροφή εδώ, λυγίζει σε αυτόν το σύνδεσμο, λυγίζει και σε αυτόν το σύνδεσμο, έχουμε περιστροφή εδώ στη γροθιά και η γροθιά κινείται προς τα μέσα και επίσης η γροθιά λυγίζει και από αυτόν εδώ
το σύνδεσμο. Οπότε όπως καταλαβαίνετε έχουμε φανταστική άρθρωση εδώ στα χέρια, καταπληκτική άρθρωση στα χέρια. Μέση δεν έχουμε λόγω του σχεδιασμού της φιγούρας. Τα πόδια έρχονται πάνω ως εδώ, πίσω, πλάγια. Έχουμε περιστροφή από αυτόν εδώ το σύνδεσμο. Εδώ τα γόνατα λυγίζουν από αυτό εδώ το σημείο, λυγίζουν προς τα μπρος από αυτό εδώ το σημείο και έχουμε και άρθρωση εδώ στα δάχτυλα μπροστά, τα οποία πηγαίνουν έτσι προς τα κάτω. Γενικώς έχει πάρα πολύ καλή άρθρωση ο Starscream, μου αρέσει πάρα πολύ, κάνανε καταπληκτική δουλειά με αυτή τη φιγούρα. Τώρα όσο για το όπλο του, πώς μπορούμε να το αποθηκεύσουμε? Μπορούμε να το τοποθετήσουμε εδώ στα πλάγια, μπορούμε να το τοποθετήσουμε εδώ πέρα πίσω και να είναι κάπως έτσι. Επίσης μπορείτε να το τοποθετήσετε και σε αυτές εδώ τις τρύπες εδώ πέρα πάνω, αλλά το σωστό είναι να κλείσουμε το χέρι έτσι προς τα μέσα και να το κουμπώσουμε σε αυτές εδώ πέρα τις τρύπες και να είναι κάπως έτσι. Πολύ ωραίος, καταπληκτική φιγούρα, μ' αρέσει πάρα πολύ. Ούτε μεγάλο backpack έχει, πολύ συμμαζεμένη φιγούρα. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε και μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Human Alliance Skates και δίπλα στον Dark of the Moon Topspin. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Scrapyard Optimus Prime και δίπλα στον The Last Night Nitro Zeus. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Studio Series Megatron και δίπλα στον The Last Night Megatron. Πιστεύω ταιριάζει πιο πολύ σε κλίμακα με τον Studio Series Megatron. Εδώ θα τον δούμε δίπλα σε μια Leader Class φιγούρα των Studio Series Blackout. Όπως καταλαβαίνετε ο Starscream είναι μια Voyager Class φιγούρα. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Cybertron Starscream, αυτός είναι από άλλο universe. Και εδώ θα τον δούμε δίπλα στην Leader Class έκδοση. Αρκετές ομοιότητες έχουνε και οι δύο πάντως είναι καταπληκτικές φιγούρες. Λοιπόν, ας πάμε να μεταμορφώσουμε τον Starscream πίσω σε αεροπλάνο μορφή.
Τελικά συμπεράσματα, καταπληκτική φιγούρα και οι δύο μορφές του είναι πάρα πολύ όμορφες, καλή άρθρωση και πολύ ωραία απεικόνιση του Starscream από τις ταινίες. Εάν θέλετε έναν Starscream βασισμένο στην πρώτη ταινία, τότε αυτή είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή. Θα σας αφήσω και ένα link κάτω στην περιγραφή του βίντεο σε περίπτωση που θέλετε να τον παραγγείλετε. Αυτό ήταν το review μου του Studio Series Starscream. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.